Αυτός είναι ο Έλληνας ερευνητής που ελέγχει ρομπότ με το μυαλό του. Ο άνθρωπος πια δίνει εντολές σε ένα ρομποτικό σύστημα το οποίο βρίσκεται μακριά, έτσι ώστε να κινηθεί ή να επιτελέσει μια συγκεκριμένη διεργασία. Ο 36χρονος Παναγιώτης Αρτεμιάδης πήγε την επιστήμη ένα βήμα παραπέρα. Βρήκε τον τρόπο να ελέγχει πολλά ρομποτικά οχήματα και drones με τη σκέψη. Ήταν η πρώτη φορά που ανακαλύψαμε εκείνες τις περιοχές του εγκεφάλου οι οποίες μπορούν να διασυνδεθούν με σμήνος από ρομπότ και νομίζω ότι αυτή είναι η μεγαλύτερη καινοτομία που κάναμε. You have electrodes like the ones that I'm wearing here, and then we're just picking up brain signals. And then we're using these signals to actually control the robots. Το ειδικό κράνος με τα ηλεκτρόδια μπορεί να φορεθεί ακόμη και από πιλότο και να ελέγχει εν ώρα πτήσης μια ομάδα από εναέρια ρομπότ. Για παράδειγμα, σε περίπτωση μιας φυσικής καταστροφής, ενός σεισμού ή μιας πυρκαγιάς ή κάποιο ατυχήματος σε ένα χώρο όπου δεν είναι δυνατή ή δεν είναι ασφαλής η πρόσβαση από ανθρώπους. Σπούδασε μηχανολόγος μηχανικός στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο, από όπου πήρε και το διδακτορικό του. Το 2009 έκανε μεταδιδακτορικές σπουδές στο MIT και τώρα είναι επίκουρος καθηγητής στο Πολιτιακό Πανεπιστήμιο στην Αριζόνα. Η Αμερική ίσως είναι λίγο πιο εύκολη σε ό,τι αφορά τα διαδικαστικά. Υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες για να κάνεις πραγματικά αυτό που θέλεις. Μέχρι στιγμής μπορούν να ελεγχθούν ταυτόχρονα έως και 4 διαφορετικά ρομπότ. Το επόμενο βήμα είναι να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα σύστημα διασύνδεσης ανθρώπου-μηχανής, όπου πολλοί άνθρωποι, πολλοί χρήστες θα μπορούν να ελέγχουν συγχρόνως ένα μεγάλο σμήνος από ρομπότ. Η έρευνά του χρηματοδοτείται από το Αμερικανικό Πεντάγωνο.